Λοιπόν, ένας λόγος λοιπόν παραπάνω για την παρουσία σας σήμερα. Να δούμε πρώτα τις... Έχουμε την Τράπεζα της Ελλάδας, θα δούμε τις ανατιμήσεις στα ράφια και θέλω να δούμε τα επίσημα στοιχεία της Τράπεζας Ελλάδος για τις καταθέσεις, για τη μείωση των καταθέσεων των επιχειρήσεων. Για να το δούμε. Εδώ, Μίχο Τσαμτζίκα, ο λόγος σε σένα. Βλέπουμε εδώ ότι έχουμε μείωση στις καταθέσεις από επιχειρήσεις. Ο ρυθμός γενικότερα. Τι λέει, καταθέσουν οι επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις δάνεια πια και δεν λαμβάνουν. Εδώ λέμε μειώθηκαν κατά 1 δισεκατομμύριο ή 140 εκατομμύρια ευρώ. Οι καταθέσεις του ιδιωτικού τομέα της οικονομίας μειώθηκαν κατά 15 εκατομμύρια ευρώ. Έναντι αύξησης κατά 2,318 εκατομμύρια ευρώ τον προηγούμενο μήνα. Ο ετήσιος ρυθμός μεταβολής μειώθηκε σε 3% έναντι 4,5% από τον προηγούμενο μήνα. Το σκέλος των δανειών, η μηνιαία καθαρή ροή της χρηματοδότησης προς τις επιχειρήσεις τον Απρίλιο του 2023 ήταν αρνητική, κατά 582 εκατομμύρια ευρώ. Ένα αντιθετικής καθαρής ροής περίπου 1 δισεκατομμύριο 236 εκατομμύρια ευρώ τον προηγούμενο μήνα. Ο ετήσιος αριθμός μεταβολής μειώθηκε, λέει, σε 8,2% από 10,3% τον προηγούμενο μήνα. Δηλαδή πάμε μήνα προς μήνα, πάμε από το κακό στο χειρότερο σε ό,τι αφορά τις επιχειρήσεις. Αλλά τα νέα δεν είναι καλά και για τα νοικοκυριά, δηλαδή για όλους μας. Εδώ βλέπουμε, δεν ξέρω αν δούμε το ρεπορτάζ πρώτα ή αν δούμε την κάρτα, έχουμε στοιχεία που δείχνουν ένα κοινωνικό φαινόμενο, τους αγιάννηδες. Έχουμε 1,5% του τζίρου των σούπερ μάρκετ. Να δούμε την κάρτα λοιπόν. Λοιπόν, 1,5% του τζίρου των σούπερ μάρκετ ισχυρίζονται τα σούπερ μάρκετ ότι τους τα κλέβουν από τα ράφια. Και είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι ή συνταξιούχοι ή μητέρες. Θέλετε να δείτε τι κλέβουν από τα ράφια? Στο 1,5% του τζίρου των σούπερ μάρκετ. Παιδικές τροφές, βρεφικό γάλα, καφές, λάδι, κονσέρβες, ζωοτροφές, ζάχαρη, αλεύρι, φρυγανιές, αλκοολόγα, ποτά, ξεραφάκια και οδοντόκρεμες. Απολύτως αναγκαία. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τώρα τι μπορεί να οδηγήσει μια μητέρα να πάει να βάλει να βάλει κάτω του μασχάλη τις παιδικές τροφές. Ένα λεπτό. Βρεφικό γάλα. Είναι μέσα αυτό όμως. Ένα λεπτό. Αυτό το 1,5% επιτρέψτε μου να σας πω είναι η εσχρότητα που κάνουν τα μεγάλα σούπερ μάρκετ κατά της κοινωνίας. Είναι αδύνατον μητέρα να πάει να κλέψει. Θα καθαρίσει σκάλες, θα γίνει πόρνη, αλλά δεν θα κλέψει. Αυτό το 1,5% είναι το πλασματικό κουτάκι του ισολογισμού για να δικαιολογούν ζημιές και να φοροαπαλλάζονται οι ολιγάρχοι στο σούπερ μάρκετ. Τα ξέρει καλά ο πρόεδρος που με ακούει. Είναι σχρόνια το λένε αυτό. Τον κύριο πρόεδρο. Πάμε να ακούσουμε τον κύριο πρόεδρο. Να μην συνεχίσουμε. Όπως και να έχει. Θα συμφωνήσω με τον κύριο Σπίνο ότι η διαρροή και τέτοια θέματα υπήρχαν πάντα στο σούπερ μάρκετ. Ποτέ δεν έχει αποδειχθεί. Και θα έλεγα ότι δεν είναι και καθόλου ηθικό ότι κάποια από τα μεγάλα σούπερ μάρκετ έχουν βάλει λουκετάκια σε παιδικές τροφές. Δεν μας τιμάει ως κοινωνία. Θέλω λοιπόν να πω το εξής, ότι ουσιαστικά αυτό είναι η απόδειξη αυτού που νομίζω είδαμε και πριν λίγες μέρες. Παρά τις αυξήσεις των μισθών, σε αγοραστική αξία μειώθηκε η δύναμη των εργαζομένων συνταξιούχων, των καταναλωτών κατά 7,2%. Δηλαδή, ότι ο αριθμός υπερκάλυψε την αύξηση του μισθού που έγινε και αυτό φαίνεται από το στοιχείο που μόλις αναφέρατε, δηλαδή παρότι θεωρητικά ο πληθωρισμός είναι κάτι μεταξύ 4-6%, στα είδη πρώτης ανάγκης όμως είναι 10,5% με τάση προς τα πάνω. Δηλαδή σας διαβεβαιώνω τις επόμενες μέρες θα έχουμε περαιτέρω αυξήσεις. Αυτό σημαίνει ότι όταν χρειάζεσαι το 50% εργαζόμενος, δηλαδή κανένας 400-400 ευρώ μια οικογένεια που έχει δύο παιδιά, για να πάρει τα είδη πρώτης ανάγκης, είναι πολύ λογικό να έχουμε και τις μειώσεις καταθέσεις και τα προβλήματα τα άλλα που ακούσαμε. Εδώ πρέπει να πω το εξής για το θέμα των επιχειρήσεων και των καταθέσεων που είπατε. Κοιτάξτε, είναι γεγονός ότι λίγο κάποια πράγματα πήγαν λίγο προς τα πίσω. Όμως, εφόσον οι ρυθμίσεις των 120 δόσεων, όπως είχαμε πει σε προηγούμενη εκπομπή, δεν αφορά το 80% των επιχειρήσεων, είναι απόλυτα φανερό ότι αυτές οι επιχειρήσεις που δεν παίρνουν χρηματοδότηση από τις τράπεζες, όπως το ίδιο ρεπορτάζ αναφέρατε, είναι λογικό ότι έχουν τα έτοιμα λεφτά ό,τι χρειάζεται για να δώσουν, γιατί το έχω ξαναπεί ότι αν δεν υπάρξει λογική ρύθμιση 120 δόσεων που να εντάσσει όλους αυτούς που είχαν προβλήματα στην πανδημία αλλά και στην ενεργειακή κρίση, τότε εμείς προβλέπουμε μία στις τρεις επιχειρήσεις δεν θα καταφέρει να απεξέλθει. Αυτό το ξέρει και η κυβέρνηση και το ξέρει γιατί πολύ απλά όταν υπολογίσουμε ότι το 60% των μικρομεσαίων έχει χρέη και δεν μπορεί να βάζει ως όρο για τις ρυθμίσεις ότι πρέπει να είναι πληρωμένη ή να έχει ρυθμιστεί δόση του Νοεμβρίου του 2011. Θυμίζω τον Νοέμβριο του 2011 και με πανδημία ήταν κλειστές οι επιχειρήσεις. Άρα ήταν πολύ λογικό να ρυθμιστεί αυτή η δόση. Αν πρακτικά, αν δεν φύγει αυτός ο κόφτης,
Τότε ουσιαστικά οδηγεί μια ΡΕΑ μεγάλο μέρος των επιχειρήσεων στο κλείσιμο. Γενικότερα. Τώρα, κύριε Πρόεδρε, σε αυτό θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Την ίδια ώρα που θέτεται με πολλή ενέργεια και σαφήνεια αυτά τα ζητήματα, μαθαίνουμε ότι από το εξωτερικό οι Βρυξέλλες, οι Ευρωπαίοι, οι φίλοι μας, ζητούν μετά τις εκλογές να τελειώσουν αυτές, να κοπούν οι ρυθμίσεις, να μην υπάρχουν ούτε 100, ούτε 10, ούτε καθόλου. Να φύγουμε. Να πληρώσουμε και τα δανεικά, ζητάνε, Αντρέα μου. Αλλά φύγουμε από αυτό το καθεστώ. Για να μην αφήσουμε καμία σκιά σε αυτό που αναφέραμε πριν. Εμείς δεν τα χαβάζουμε τις μητέρες που πεινάνε τα παιδιά τους. Είναι κοινωνικό φαινόμενο, το ζούμε. Και για να το αποδείξουμε ότι συμβαίνουν οι κλοπές, δεν ξέρω αν είναι στο 1,5% του τζίρου που σχίζουν τα σούπερ μάρκετ, αυτό δεν είναι δική μας δουλειά. Ας το ψάξουν να το βρουν οι αρμόδιες αρχές. Εκείνο που είναι γεγονός, γιατί έχουμε δει αυτά τα λουκέτα που ανέφερε ο κ. Χατζηθεοδοσίου, και εγώ έχω έτοιμο ρεπορτάζ. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το παίξουμε. Που δείχνει ότι στα σούπερ μάρκετ πλέον, ακόμα και στα γάλατα, στα γάλατα και στο τυρί που έχει 2 ευρώ και 1 ευρώ, έχουν βάλει πάνω αυτά τα ειδικά του. Έχουμε δείξει επανειλημμένα. Ωραία, θα δούμε και ένα πολύ ενδιαφέρον. Άρα λοιπόν, το πρόβλημα υπάρχει, δεν είναι φανταστικό έτσι. Επανέρχομαι λοιπόν, κύριε Πρόεδρε. Εδώ λέτε λοιπόν εσείς ότι θα πρέπει να κοπούν οι κόφτες, αλλά να φαίνουμε, και δεν μας το λέει η κυβέρνηση, περιμένει να γίνουν οι εκλογές, ότι θα σταματήσει πλήρως κάθε καθεστώς δόσεων και διευκολύνσεων στο επόμενο διάστημα. Το μεγαλύτερο θέμα που θα αντιμετωπίσει η χώρα μέσα μετά τις εκλογές είναι ότι παίρνουμε πλέον ξανά στα πλεονάσματα. Θα απαντήσω αυτό που λέτε, που σημαίνει ότι δεν κόβονται μόνο αυτά, κόβονται και κάθε είδους επιδότηση. Δεν μπορεί να υπάρχουν επιδοτήσεις, δεν μπορεί να υπάρχουν όλα αυτά που ακούμε, στα οποία πρέπει να σου πω τα επιδοματικά δεν συμφώνησα, γιατί δεν είναι το πρόβλημα. Όμως, κακά τα ψέματα, μια αναποπισκή επιπλέον, όλα αυτά τα θέματα που αναφέρετε για τις ρυθμίσεις. Κοιτάξτε, την ίδια στιγμή πρέπει να βάλουμε δύο ζυγαριές. Σε ό,τι αφορά το Ταμείο Ανάκαμψης και το ΕΣΠΑ, κανείς δεν υποχρέωσε τη χώρα να μοιραστεί με αυτόν τον τρόπο. Άρα, αμέσως λέω, θα μπορούσε το Ταμείο Ανάκαμψης, που λέγεται Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, μεγάλο μέρος του κεφαλαίου να δοθεί ώστε να μπορούν να ρυθμιστούν όλες αυτές τις υποχρεώσεις. Είναι θέμα καθαρά διαπραγμάτευσης της χώρας μας με την Ευρώπη. Γιατί σας λέω, επειδή γύρισα από την Ευρώπη ένα μήνα και έχω θέσει το ερώτημα στο αρμόδιο Υπουργείο Οικονομικών και Ανάπτυξης, είναι δική μας πολιτική το ότι εμείς από το Ταμείο Ανάκαμψης δίνουμε. Παραδείγματο χάρη 12,2 δις σε 387 επιχειρήσεις. Δεν μας το επιβάλλει η Ευρώπη αυτό. Θυμίζω λοιπόν ότι θα μπορούσαμε αυτά τα χρήματα να σωθεί μεγάλο μέρος των επιχειρήσεων, γιατί μας το επιτρέπει. Δεν επιτρέπει νέα μέτρα, προσέξτε, τα οποία είναι έξω από το Ταμείο Ανάκαμψης. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό. Και εξηγώ, όπως είπα πριν στο παρελθόν, γι' αυτό που αναφέρατε. Κοιτάξτε, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχει μια άποψη στο κυβερνό κόμμα που λέγεται σχέδιο Πισαρίδη. Το οποίο σημαίνει πολύ απλά ότι έχουμε πρώτο πυλόν. Ότι το 50% των μικρομεσαίων επιχειρήσεων θέλουν να κλείσει σε θέσεις που παίρνουν μεγάλες επιχειρήσεις. Και αυτό πρέπει να σας πω που συμβαίνει τώρα. Όσοι ξέρουν από την αγροτική παραγωγή, όπως αφήσαμε μεγάλο μέρος των αγροτών, των γονιών μας δηλαδή, να χρεοκοπήσουν και να είναι 70% των αγροτών χρεωμένοι στην αγροτική τράπεζα, πάνε να γίνουν στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Δηλαδή, εάν αυτός δεν έχει φτηνό χρήμα, όπως έχουν μεγάλες επιχειρήσεις, αν δεν παίρνει χρήματα από το ΕΣΠΑ επιδοματικά και ο άλλος τα παίρνει, είναι πάρα πολύ απλό. Ο ένας ενισχύεται και με ρευστόρικα και με επιδοματικές πολιτικές για να μπορέσει να αναπτυχθεί, ο άλλος δεν επιδοτείται πουθενά. Άρα νομίζω ότι είναι φανερό και νομίζω όλοι το ξέρετε εσείς ότι το μέλλον της οικονομίας της χώρας μας είναι πρώτον, αν θέλει ελληνικότητα, δεν θα αντέξει ο ελληνικός επιχειρητής, και δεύτερον, κυρίως μεγάλοι όμιλοι κυρίζουν να ελέγχουν μεγάλους τομείς στην οικονομία. Είναι μια πραγματικότητα αυτή, κύριε Καψαβέλη. Δεν αρνείται κανείς ότι σημαίνει. Το θέμα είναι ότι περάσαμε μια προεκλογική περίοδο και επιτρέψτε να το πω, όπου δεν έγινε συζήτηση για τα πραγματικά προβλήματα της οικονομίας, για αυτά και πολλά άλλα μπορούσαμε να πούμε. Δεν έγινε καμία συζήτηση για παράδειγμα για τα συνήθω του πληστηριασμού. Φαντάζεσαι αυτή τη χώρα να γίνουν 250.000 πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας. Μείναμε σε θέματα τα οποία ήταν κοκορομαχίες, δεν αφορούσαν την καθημερινότητα και διαμορφώθηκε ένα πολιτικό αποτέλεσμα με βάση του ποιο είχε η καλύτερη επικοινωνιακή πολιτική. Όμως όλα τα θέματα αυτά, είτε μας αρέσει το όχι, θα βρεθούμε μπροστά του και πολύ σύντομα. Και η κρίση στην οικονομία είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι φαντάζεται κάποιος, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι έχουμε στο λαιμό μας, κρέμεται πάνω στο ελληνικό λαό, τα 405 δισεκατομμύρια του δημοσίου χρέους και τα 270 δισεκατομμύρια του ιδιωτικού χρέους. Θέλουμε, δεν θέλουμε, κάποια στιγμή θα γίνει συζήτηση για αυτά τα ζητήματα και τρόπο αντιμετώπισης που εγώ τόσο ώρα προσπαθώ να σας πω ποιες είναι οι προτάσεις των θεσμικών και κοινωνικών φορέων για το ποια οικονομία προσδοκούν, γιατί λύσεις υπάρχουν.